Καλησπέρα φίλοι μου, τι κάνετε, πώς μου είστε? Μόλις γύρισα από τη δουλειά και πάμε να φτιάξουμε μαζί αυτό εδώ το υπέροχο κουσκούς λαχανικών από My Fess. Είναι ένα έτοιμο γεύμα που σε μόλις 8 λεπτάκια είναι πανέτοιμο. Εγώ βέβαια θα προσθέσω και μερικά μανιτάρια που είχα στο ψυγείο, ένα κρεμμυδάκι ξερό και μία πιπεριά φλωρίνης. Και εννοείται τον φρέσκο ζωμό λαχανικών σε πάστα και αυτός από My Fess. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε τη συνταγούλα μας. Θα προσθέσω φρέσκο ελαιόλαδο και θα τσιγαρίσω πρώτα το κρεμμυδάκι και την πιπεριά. Και αφού τσιγαριστεί καλά το κρεμμύδι και η πιπεριά, θα βάλω τώρα τα μανιτάρια μου. Αυτό πραγματικά είναι ένα γεύμα του δεκάλεπτου. Πεντανόστιμο και θρεπτικό. Και αφού τσιγαρίστηκαν καλά θα ρίξω λίγο κρασάκι. Και αφού εξατμίστηκε το αλκοόλ θα προσθέσω όλο το κουσκούς μέσα στο wok και θα ανακατέψω καλά για 1 λεπτό. Θα προσθέσω και λίγο βούτυρο αγελάδος για να πάρει, ξέρετε, λίγο περισσότερη νοστιμιά. Και στη συνέχεια θα προσθέσω 750 ml νεράκι. Και τώρα που έβαλα το νεράκι θα προσθέσω και μια κουταλίτσα του γλυκού, το ζωμό των λαχανικών σε πάστα από My Fess. Παιδιά, μυρίζει ήδη απίστευτο το φαγητό. Και αφού πήρε βράσει το φαγητό μου, το καπακώνω, θα χαμηλώσω και θα το αφήσω να βράσει για 8 λεπτάκια. Επιστρέφουμε με το αποτέλεσμα. Και μετά από 8 λεπτά το κουσκούς μου είναι πανέτοιμο. Εντάξει παιδιά, κοιτάξτε χρώματα, κοιτάξτε πόσο τέλεια έχει μαγειρευτεί. Και εγώ εννοείται θα προσθέσω από πάνω και την αγαπημένη μου παρμεζάνα. Ένα πλήρες και θρεπτικό γεύμα, έτοιμο σε λιγότερο από 15 λεπτάκια. Φιλάκια πολλά, ελπίζω να σας άρεσε η συνταγή μου.